Αν είστε λάτρεις της φωτογραφίας και έχετε στην κατοχή σας μία συσκευή iPhone, υπάρχουν ορισμένα αξεσουάρ που μπορείτε να αποκτήσετε ώστε να απογειώσετε την εμπειρία της φωτογράφησης. Με τόσα πολλά αξεσουάρ για το iPhone στην αγορά, είναι δύσκολο να καταλάβετε τι χρειάζεστε και τι όχι. Αν και το τρέχον σύστημα κάμερας που διαθέτει το iPhone κάνει εντυπωσιακή δουλειά με τη φωτογραφία, μερικές φορές μία καλή κάμερα απλά δεν είναι αρκετή για πραγματικά επαγγελματικές λήψεις. Γι' αυτό υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία αξεσουάρ βασισμένων στη φωτογραφία για να επιλέξετε εάν σας ενδιαφέρει αυτή η ασχολία. Τρίποδα και βάσεις, αν τραβάτε φωτογραφίες με το iPhone σας έξω, σε μια συνέλευση ή σε οποιοδήποτε άλλο σενάριο, όπου δεν μπορείτε απλά να στηρίξετε το τηλέφωνό σας σε μια σταθερή επιφάνεια, μπορεί να χρειαστείτε αυτό το επιπλέον αξεσουάρ για να σας βοηθήσει. Κατάλληλος φωτισμός. Ο κατάλληλος φωτισμός είναι κρίσιμος για τη λήψη καλών φωτογραφιών και δεν μπορείτε πάντα να βασίζεστε στον ήλιο και στον καθαρό ουρανό, ειδικά όταν βρίσκεστε σε εσωτερικούς χώρους. Τα ring lights είναι μια εξαιρετική επιλογή καθώς μπορούν να περιβάλλουν το τηλέφωνό σας και συχνά περιλαμβάνουν πολλαπλές ρυθμίσεις για πιο ζεστά ή πιο ψυχρά χρώματα, αναλόγα με τις ανάγκες σας. Βασικά, gadget φόρτισης. Ένα από τα μεγαλύτερα περιοριστικά στοιχεία της φωτογραφίας με iPhone και συχνά της ψηφιακής φωτογραφίας γενικά, είναι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Επιλέξτε ένα αξεσουάρ που θα μπορείτε να μεταφέρετε εύκολα και θα φορτίζει γρήγορα τη συσκευή σας. Kit αξεσουάρ. Για όσους ξεκινούν τώρα τη φωτογραφία ή δεν γνωρίζουν ακριβώς ποιες είναι οι απαιτήσεις του εξοπλισμού για τις λήψεις τους, μπορούν να δοκιμάσουν λίγο απ' όλα με ένα πακέτο ή kit. Κάντε την έρευνά σας και βρείτε αυτό που ανταποκρίνεται καλύτερα στις επιθυμίες σας. Τσάντα μεταφοράς εξοπλισμού. Εκτός αν σκοπεύετε να κάνετε όλες τις λήψεις σας στο ίδιο μέρος και έχετε τη δυνατότητα να αφήνετε τον εξοπλισμό σας εκεί, πιθανότατα θα θέλετε κάτι για να τον μεταφέρετε. Ανάλογα με τον εξοπλισμό που χρησιμοποιείτε, μία τσάντα φωτογραφικής μηχανής θα μπορούσε να λειτουργήσει καλά, ακόμα και όταν τεχνικά δεν θα έχετε μια φωτογραφική μηχανή μέσα.